Αγίας Θεοδόρας, πόρτα θωρακισμένη, καινούρια. Εδώ είναι η κουζίνα με ένα μικρό αποθηκάκι εδώ. Υπάρχει φυσικό αέριο. Προχωράμε στο μπάνιο. Υπάρχει και θερμοσύφωνας, μπανιέρα. Και έχουμε δύο δωμάτια. Το πρώτο δωμάτιο είναι αυτό, με μπαλκονάκι πίσω. Το πίσω μέρος βλέπει εδώ. Άρα έχουμε εδώ το πρώτο υπνοδωμάτιο και το δεύτερο υπνοδωμάτιο με εντυχιζόμενη ντουλάπα, βαθιά, και πάνω αποθηκευτικό χώρο. Άρα πίσω βρίσκονται δύο υπνοδωμάτια και μπροστά έχουμε ένα πάρα πολύ μεγάλο σαλόνι το οποίο έχει θεά τον πεζόδρομο της Αγίας Θεοδόρας. Το σχολείο είναι εδώ και ο κυκλεύοντας φυσικό αερίο, ο οποίος είναι ολοκένουργιος με τις ζελατίνες του.